Όλα αυτά, κύριε Παναγιωτόπουλε, δεν είναι ομαλά. Όλα αυτά δείχνουν ότι υπήρξε συνωμοσία και φυσικά προδοσία. Και η συνωμοσία ήταν συνωμοσία πολιτικών συμφερόντων. Η πόλα, η πολιτική άνοιξη, νομίζω ότι λέγεται πόλα, η πολιτική άνοιξη δεν πάει για να κερδίσει τις εκλογές. Η πολιτική άνοιξη έναν στόχο μπορεί να έχει: να βλάψει τη Νέα Δημοκρατία, βοηθούντας και του εκλογικού νόμου, για τον οποίο, αν θέλετε, μιλούμε μετά. Θα μιλήσουμε, γιατί στη δοσία ο εμπνευστής του. Άρα αυτή την ώρα η πολιτική άνοιξη γιατί ρίχνει τη Νέα Δημοκρατία? Τι είναι τα συμφέροντα? Και τώρα που μου τα λέτε δεν έχω καταλάβει. Λέτε πολιτικά συμφέροντα, πολιτική συνωμοσία. Ποιοι είναι αυτοί? Κοιτάτε. Ποιοι είχαν σκοπό να ρίξουν την κυβέρνηση? Λέτε για οικονομικά διαπλεκόμενα συμφέροντα. Θα σας πω και για τα οικονομικά διαπλεκόμενα συμφέροντα. Συμφέρον να ρίξουν τη Νέα Δημοκρατία είχαν οι πολιτικοί μας αντίπαλοι, τον οποίο το παιχνίδι έπαιξε η πολιτική άνοιξη. Ξεκάθαρα. Διότι δεν πάει για τον εαυτόν του. Καταστρέφεται. Ο προδότης πληρώνει. Καταστρέφεται.